Στον γάμο του γιού μου, η πεθερά του είπε αρκετά δυνατά για να την ακούσουν όλοι: «Αυτή δεν είναι μητέρα. Είναι ένα λάθος με φόρεμα». Η νύφη γέλασε και χτύπησε παλαμάκια σαν φώκια στην ώρα του ταΐσματος. Αλλά ο γιος μου δεν γέλασε. Σηκώθηκε, ακύρωσε τον γάμο μπροστά σε όλους και έκανε κάτι που κατέστρεψε την οικογενειακή τους περιουσία την επόμενη μέρα. Από πού μας παρακολουθείτε σήμερα, αφήστε την τοποθεσία σας στα σχόλια παρακάτω και πατήστε το κουμπί like και subscribe. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας πω πώς φτάσαμε σε αυτή την πανέμορφη καταστροφή. Γιατί, αγάπη μου, αυτή η ιστορία είναι τόσο γλυκιά όσο και η εκδίκηση. 6 μήνες πριν από εκείνον τον ένδοξο καταστροφικό γάμο, ζούσα τη μικρή ήσυχη ζωή μου στο Cedar Falls, Iowa. Νόμιζα πως το μεγαλύτερό μου πρόβλημα ήταν αν θα φύτευα τουλίπες ή νάρκισσους στον μπροστινό μου κήπο. Στα 62 μου, είχα τελειοποιήσει την τέχνη να είμαι ακριβώς αυτό που περίμεναν οι άνθρωποι. Μια χήρα που ζούσε άνετα με τη σύνταξη του αείμνηστου συζύγου μου, οδηγούσε το συνετό της Honda Civic και έφτιαχνε φαγητά για τις εκδηλώσεις της ενορίας. Αυτό που δεν ήξεραν ήταν ότι ο σεμνός τρόπος ζωής μου ήταν τόσο αληθινός όσο θα ήταν ο μελλοντικός γάμος της Ιωάννας. Ο γιος μου, ο Θάνος, έβγαινε με την Ιωάννα βάλση για 8 μήνες, και την είχα συναντήσει ακριβώς 2 φορές πριν αρχίσει να σχεδιάζει τον αραβώνα τους, σαν να οργάνωνε μια στρατιωτική εισβολή. Η πρώτη φορά ήταν στο δείπνο γενεθλίων του Θάνου, όπου πέρασε όλο το βράδυ φωτογραφίζοντας τη σαλάτα της για κάτι που λεγόταν Instagram, ενώ μου έκανε αιχμηρές ερωτήσεις για την οικονομική μου ασφάλεια καθώς μεγάλωνα. Γοητευτικό κορίτσι, έκτη αλήθεια. Η δεύτερη συνάντηση ήταν όταν έφερε τη μητέρα της, την Πατρίτσια Βάλση, για να γνωρίσει καλύτερα την οικογένεια του Θάνου. Η Πατρίτσια μπήκε στο ταπεινό μου σπίτι σαν επισκεπτόταν ένα καταφύγιο αστέγων, κάνοντας χρήσιμες υποδείξεις για την ανανέωση της διακόσμησής μου και ρωτώντας αν είχα σκεφτεί να μετακομίσω σε κάτι πιο διαχειρίσιμο. Εν τω μεταξύ, η Ιωάννα ήταν στην κουζίνα μου, ανοίγοντας ντουλάπια και σιρτάρια σαν να έκανε έλεγχο σπιτιού. «Κυρία Παπαδοπούλου», είχε πει η Πατρίτσια, βολεμένη στην πολυθρόνα του αείμνηστου συζύγου μου σαν να της ανήκε. «Είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι που ο Θάνος βρήκε κάποιον που κατανοεί τη σημασία των οικογενειακών συστημάτων υποστήριξης». Χαμογέλασε, εκείνο το αιχμηρό χαμόγελο που τελειοποιούν οι πλούσιες γυναίκες μέχρι τα 40 τους. Είναι υπέροχο όταν τα μεγαλύτερα μέλη της οικογένειας μπορούν να συνεισφέρουν ομικρόν με τόνο ότι μπορούν, ακόμα και αν είναι μόνο συναισθηματική υποστήριξη. Παραλίγο να πνιγώ με το τσάι μου. Εδώ με χάιδευαν στο κεφάλι σαν μια καλή μικρή γιαγιά που ίσως θα ήταν χρήσιμη για babysitting κάποια μέρα. Αν ήξερε μόνο ότι παρακολουθούσα το χαρτοφυλακιό μου να μεγαλώνει τα τελευταία 15 χρόνια, ενώ εκείνη μάλλον ξόδευε τα χρήματα του συζύγου της για όμικρον με τόνο, τι αγοράζουν οι πλούσιες σύζυγοι για να γεμίσουν τις άδειες μέρες τους. Ο Θάνος, ο καημένος, ήταν εντελώς ανίδεος για τα υποβόσκοντα ρεύματα. Ήταν τόσο ερωτευμένος που δεν μπορούσε να δει ότι η Ιωάννα έβλεπε την οικογένειά μας σαν μια περίπτωση φιλανθρωπίας που είχε ευγενικά υιοθετήσει. Και ειλικρινά, ήμουν σχεδόν εντυπωσιασμένη από την απόδοσή της. Το κορίτσι μας είχε μελετήσει σαν να ήμασταν ένα επιστημονικό project, αποφασισμένη να καταλάβει πόσο ακριβώς άξιζε η αξία μας και πώς θα μπορούσε να μας διαχειριστεί καλύτερα. Αλλά ορίστε τι δεν κατάλαβαν η Ιωάννα και η υπέροχη μητέρα της για τις χήρες της ελληνικής επαρχίας. Δεν επιβιώσαμε της αγροτικής κρίσης, 3 υφέσεων και διαφόρων οικογενειακών δραμάτων όντας χαζές. Απλώς αφήνουμε τους ανθρώπους να νομίζουν ότι είμαστε, γιατί είναι εκπληκτικό τι θα πούν οι άνθρωποι όταν νομίζουν ότι είσαι ακίνδυνος. Η ανακοίνωση του αραβώνα ήρθε τον Νοέμβριο, και μαζί της, το πρώτο πραγματικό λάθος της Ιωάννας. Με πήρε τηλέφωνο προσωπικά για να μοιραστεί τα υπέροχα νέα και να με ενημερώσει ότι είχαν ήδη κλείσει την έπαυλη της οικογένειας Βάλση για έναν γάμο τον Ιούνιο. Όχι ρωτώντας αν ο Ιούνιος βόλευε τη δική μας πλευρά της οικογένειας, προσέξτε, απλώς ενημερώνοντάς με για την απόφαση που είχαν λάβει. «Κυρία Παπαδοπούλου», είπε με ενθουσιασμό στο τηλέφωνο. «Είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι που ο Θάνος θα γίνει μέρος της οικογένειάς μας. Η έπαυλη Βάλση μπορεί να φιλοξενήσει εύκολα 300 καλεσμένους, και η μητέρα έχει ήδη μιλήσει με τον Ανθοπόλη για τις διακοσμήσεις. Φυσικά, καταλαβαίνουμε ότι η δική σας πλευρά της οικογένειας μπορεί να είναι πιο σεμνή στις προσδοκίες της». Έκανα τους κατάλληλους θορύβους γιαγιάς, ενώ υπολόγιζα νοερά πόσο σεμνές θα ανακάλυπτε η Ιωάννα ότι μπορούσαν να είναι οι προσδοκίες μου, γιατί, βλέπετε, η αγαπητή μου μέλουσα νύφη είχε κάνει ένα κρίσιμο λάθος στην έρευνά της για το οικογενειακό υπόβαθρο του Θάνου. Δεν είχε ρωτήσει ποτέ το πατρικό μου όνομα. 3 εβδομάδες μετά το υποτιμητικό τηλεφώνημα της Ιωάννας, καθόμουν στο γραφείο του λογιστή μου αναθεωρώντας τις ετήσιες οικονομικές μου καταστάσεις, όταν συνειδητοποίησα ακριβώς πώς θα αντιμετώπιζα την υπεροπτική στάση της μέλουσας νύφης μου. Τα νούμερα στη σελίδα ήταν αρκετά ικανοποιητικά. 15 χρόνια προσεκτικών επενδύσεων είχαν μετατρέψει τη μέτρια αποζημίωση ζωής του συζύγου μου σε κάτι σημαντικά πιο ουσιαστικό από όμικρον με τόνο, τι υποψιαζόταν κανείς στο Cedar Falls. «Κυρία Παπαδοπούλου», είπε ο λογιστής μου, ο Ροβέρτος Χατζής, προσαρμόζοντας τα γυαλιά του καθώς εξέταζε το χαρτοφυλάκιό μου. «Έχετε τα πάει εξαιρετικά καλά με αυτές τις επενδύσεις.
Η τρέχουσα καθαρή σας αξία έχει φτάσει τα 3,8 εκατομμύρια ευρώ. Χαμογέλασα και κούνησα το κεφάλι μου σαν να ήταν μια συνηθισμένη πληροφορία, αλλά μέσα μου χόρευα έναν μικρό χορό νίκης. Ο αείμνηστος σύζυγός μου, ο Δημήτρης, έλεγε πάντα ότι είχα μυαλό για τους αριθμούς, και προφανώς είχε δίκιο. Ενώ όλοι υπολόγιζαν ότι ζούσα με τη σύνταξή του και την κοινωνική ασφάλιση, εγώ έχτιζα αθόρυβα μια περιουσία που θα έκανε τη μητέρα της Ιωάννας να λερώσει τα επώνυμα εσώρουχά της. Το σχέδιο άρχισε να σχηματίζεται στο μυαλό μου σαν ένα πανέμορφο, τρομερό λουλούδι που ανθίζει την άνοιξη. Ο Θάνος τηλεφώνησε εκείνο το απόγευμα, η φωνή του λαμπερή από ενθουσιασμό. «Μαμά, οι γονείς της Ιωάννας θέλουν να σε γνωρίσουν σωστά πριν τον γάμο. Σχεδιάζουν ένα μικρό δείπνο το επόμενο Σαββατοκύριακο. Τίποτα φανταχτερό, μόνο η στενή οικογένεια». «Τι υπέροχα», είπα, φανταζόμενη ήδη τι θα φορούσα σε αυτό το καθόλου φανταχτερό δείπνο. «Θα είναι στο σπίτι τους, στην έπαυλή τους, στην πραγματικότητα. Η Ιωάννα λέει ότι ανήκει στην οικογένεια για γενιές. Υποθέτω ότι έχουν αρκετή περιουσία στα West Hills». Ο Θάνος σταμάτησε. «Μαμά, θα έπρεπε μάλλον να αναφέρω ότι οι Βάλσιδες είναι, καλά, αρκετά πλούσιοι. Ο μπαμπάς της Ιωάννας έχει πολλές επιχειρήσεις και η μαμά της προέρχεται από παλιά χρήματα. Δεν θέλω να νιώσεις άβολα ή οτιδήποτε άλλο». Γλυκό αγόρι. Πράγματι ανησυχούσε μήπως ένιωθα εκτός τόπου ανάμεσα σε πλούσιους ανθρώπους. Αν ήξερε μόνο ότι έπαιρνα επενδυτικές συμβουλές από τους ίδιους χρηματοοικονομικούς συμβούλους που διαχειρίζονταν χαρτοφυλάκια για τις μισές πλούσιες οικογένειες στην Αϊόβα. «Είμαι σίγουρη ότι θα είμαι καλά, αγάπη μου», τον διαβεβαίωσα. «Θα είμαι απλός ο εαυτός μου και αυτό ακριβώς σκόπευα να κάνω». Η έπαυλη των Βάλσιδων αποδείχθηκε ένα από εκείνα τα απλωμένα πικιακά αρχοντικά που ούρλιαζαν. Ο προπάπους μου έφτιαξε αυτή την περιουσία κατά τη βιομηχανική επανάσταση, και έκτοτε ζούμε από αυτήν. Ο κυκλικός δρόμος μπορούσε να παρκάρει μια ντουζίνα αυτοκίνητα, και ο μπροστινός κήπος έμοιαζε σαν κάτι από περιοδικό για την αριστοκρατική ζωή. Σταμάτησα με το Honda Civic μου πίσω από το μέτριο Toyota του Θάνου, και οι δύο μας φαινόμασταν σαν να είχαμε χαθεί στον δρόμο για την είσοδο των υπηρετών. Η Ιωάννα βγήκε από την μπροστινή πόρτα, φορώντας αυτό που υποψιαζόμουν ότι ήταν ένα κοκτέιλ φόρεμα των 500 ευρώ, το χαμόγελό της τόσο λαμπερό που θα μπορούσε να τροφοδοτήσει τον εξωτερικό φωτισμό του σπιτιού. «Κυρία Παπαδοπούλου», φώναξε, δίνοντάς μου φιλί στον αέρα σαν να ήμασταν χαμένοι συγγενείς. «Καλώς ήρθατε στο οικογενειακό μας σπίτι. Η μητέρα και ο πατέρας είναι τόσο ενθουσιασμένοι που θα σας γνωρίσουν σωστά». Το εσωτερικό ήταν όλο μαρμάρινα πατώματα, κρυστάλλινοι πολυέλαιοι, και έπιπλα που κόστιζαν περισσότερο από τα αυτοκίνητα των περισσότερων ανθρώπων. Η Πατρίτσια Βάλση κατέβηκε τη μεγάλη σκάλα, φορώντας μαργαριτάρια που μάλλον κόστιζαν περισσότερο από τον ετήσιο μισθό του Θάνου, με τον σύζυγό της, τον Γιώργο, να την ακολουθεί σαν μια καλοντυμένη σκιά. «Μαργαρίτα», είπε η Πατρίτσια, παίρνοντας τα χέρια μου σαν να με ευλογούσε με την αφή της. «Τι υπέροχο που επιτέλους κάνουμε μια σωστή επίσκεψη. Η Ιωάννα μας έχει πει τόσα πολλά για την οικογένεια του Θάνου». «Στοιχηματίζω πως ναι». Το δείπνο σερβιρίστηκε σε μια τραπεζαρία που θα μπορούσε να φιλοξενήσει άνετα 20 άτομα, αν και ήμασταν μόνο οι 6 μας γύρω από το ένα άκρο του μαόνιου τραπεζιού τους. Η συζήτηση κυλούσε σαν ακριβό κρασί, με την Πατρίτσια και τον Γιώργο να μοιράζονται ιστορίες για το πρόσφατο ταξίδι του στην Ευρώπη, ενώ η Ιωάννα κρεμόταν από κάθε λέξη σαν να διηγούνταν τα μυστικά του σύμπαντος. «Απλώς λατρεύουμε τα ταξίδια», εξήγησε η Πατρίτσια, κόβοντας αυτό που υποψιαζόμουν ότι ήταν πολύ ακριβή μπριζόλα. «Πέρυσι κάναμε τη Μεσόγειο. Και αυτή την άνοιξη σχεδιάζουμε κάτι ξεχωριστό για τα 60 γενέθλια του Γιώργου. Ίσως μια ιδιωτική βίλα στην Τοσκάνη». «Τι υπέροχα», είπα, πίνοντας μια γουλιά κρασί που μάλλον κόστιζε περισσότερο ένα μπουκάλι από όσα ξοδεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι για ψώνια σε μια εβδομάδα. «Τα ταξίδια διευρύνουν τους ορίζοντες». Η Ιωάννα έσκυψε μπροστά πρόθυμα. «Κυρία Παπαδοπούλου, ο Θάνος ανέφερε ότι δεν έχετε πάει ποτέ έξω από την επαρχία. Σκεφτόμασταν ότι μετά τον γάμο ίσως να σας άρεσε να μας επισκέπτεστε όταν ταξιδεύουμε, ξέρετε, ως οικογένεια». Η συγκατάβαση ήταν τόσο παχιά που θα μπορούσες να την κόψεις με το ασημένιο μαχαίρι βουτύρου που βρισκόταν δίπλα στο πιάτο μου. Εδώ πρόσφεραν γενναιόδωρα να συμπεριλάβουν τη φτωχή μικρή γιαγιά της επαρχίας στο λαμπερό τρόπο ζωής τους, πιθανότατα περιμένοντας να κλάψω από ευγνωμοσύνη για τη φιλανθρωπία τους. «Αυτό είναι πολύ διακριτικό εκ μέρους σας», απάντησα. «Αναρωτιέμαι πώς θα αντιδρούσαν μαθαίνοντας ότι σκεφτόμουν να αγοράσω ένα εξοχικό στη Φλόριντα με τις αποδόσεις των επενδύσεών μου». Αλλά η πραγματική παράσταση ξεκίνησε όταν ο Γιώργος άρχισε να μιλάει για την επιχειρηματική του αυτοκρατορία. 3 αντιπροσωπείες αυτοκινήτων, 2 εστιατόρια, και αυτό που αποκαλούσε διάφορες άλλες επενδύσεις που προφανώς πήγαιναν αρκετά καλά. Είχε εκείνη την ιδιαίτερη αλαζονία που αποκτούν οι πλούσιοι άνδρες όταν επιδεικνύονται σε κάποιον που θεωρούν κατώτερό τους, εξηγώντας στρατηγικές αγοράς και επιχειρηματικές αρχές σαν να δίδασκε σε νηπιαγωγείο. Το κλειδί της επιτυχίας, με ενημέρωσε, κάνοντας μια χειρονομία με το ποτήρι του κρασιού του, είναι να κατανοήσεις ότι το χρήμα φέρνει χρήμα.
Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το καταλαβαίνουν ποτέ αυτό. Δουλεύουν για μισθούς όλη τους τη ζωή αντί να βάζουν το κεφάλαιό τους να δουλεύει για αυτούς. Νεύρισα σκεπτικά, σαν να ήταν η πρώτη φορά που άκουγα τέτοια σοφία, ενώ υπολόγιζα νοερά ότι το χαρτοφυλακιό μου είχε πιθανότατα ξεπεράσει τις διάφορες επενδύσεις του κατά τουλάχιστον 15% τα τελευταία 3 χρόνια. Τότε η Πατρίτσια εκφώνησε την ατάκα που σφράγισε τη μοίρα τους. «Μαργαρίτα, αγαπητή», είπε, η φωνή της τάζοντας ψεύτικη γλύκα. «Ελπίζω να μην αισθάνεσαι εκφοβισμένη από όλο αυτό τον πλούτο. Θέλουμε να ξέρεις ότι δεν περιμένουμε από την πλευρά της οικογένειας του Θάνου να συνεισφέρει εξίσου στα έξοδα του γάμου. Κατανοούμε τους περιορισμούς σου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τόσο απόλυτη που θα μπορούσες να ακούσεις μια καρφίτσα να πέφτει στα πολύτιμα μαρμάρινα πατώματά τους. Τη στιγμή που η Πατρίτσια Βάλση τελείωσε να μου εξηγεί τους περιορισμούς μου, ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα στο στήθος μου. Ήταν σαν μια πόρτα να κλείνει με δύναμη στα τελευταία 15 χρόνια που έπαιζα τη σεμνή χείρα, και μια άλλη πόρτα να ανοίγει σε κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον. «Τι διακριτικό εκ μέρους σας», είπα, αφήνοντας κάτω το ποτήρι μου με το κρασί με αυτό που ήλπιζα ότι ήταν η κατάλληλη ευγνωμοσύνη. Δεν θα ήθελα να υπερβώ τον εαυτό μου οικονομικά. Ο Θάνος φαινόταν ντροπιασμένος, και σχεδόν το λυπήθηκα. Το καημένο το αγόρι δεν είχε ιδέα ότι επρόκειτο να γίνει παράπλευρη απώλεια σε αυτό που διαμορφωνόταν να είναι η πιο εκπαιδευτική εμπειρία που είχε βιώσει ποτέ η οικογένεια Βάλση. Η Ιωάννα παρενέβη γρήγορα, πιθανώς αντιλαμβανόμενη την πτώση της θερμοκρασίας στο δωμάτιο. «Αυτό που εννοεί η μητέρα είναι ότι θέλουμε όλοι να νιώθουν άνετα. Έχουμε ήδη καλύψει τα κύρια έξοδα, και καταλαβαίνουμε ότι διαφορετικές οικογένειες έχουν διαφορετικές συνθήκες». Διαφορετικές συνθήκες, έτσι, ο Γιώργος έγνεψε σοφά σαν να έλυνε την παγκόσμια ειρήνη. «Το σημαντικό είναι ότι είμαστε όλη η οικογένεια τώρα. Τα χρήματα δεν πρέπει να μπαίνουν ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας». Εύκολο να το λέει αυτό, λαμβάνοντας υπόψη ότι μόλις πέρασε 10 λεπτά καυχόμενος για την καθαρή του αξία, ενώ εξηγούσε βασικές αρχές επενδύσεων στην απλή χείρα, σαν να μην είχα ακούσει ποτέ για τον ανατοκισμό. Χαμογέλασα και έκανα κατάλληλους μορμυρισμούς συμφωνίας, ενώ σχεδίαζα ακριβώς πώς θα εκπαίδευα αυτή τη γοητευτική οικογένεια σχετικά με τις υποθέσεις και τις περιστάσεις. Διότι, βλέπετε, η οικογένεια Βάλση είχε μόλις κάνει το είδος του λάθος που κάνουν οι πλούσιοι άνθρωποι όταν είναι πλούσιοι για τόσο καιρό που ξεχνούν ότι άλλοι άνθρωποι μπορεί να έχουν λειτουργικά εγκεφαλικά κύτταρα. Είχαν υποθέσει ότι το σεμνό σήμαινε φτωχό και το ήσυχο σήμαινε χαζό. Μετά το δείπνο, η Πατρίτσια επέμενε να μου κάνει την πλήρη ξενάγηση στο οικογενειακό του σπίτι, το οποίο ήταν πραγματικά μια ευκαιρία να επιδείξει τη συλλογή έργων τέχνης τους, τη βιβλιοθήκη τους γεμάτη δερματόδετα βιβλία που πιθανότατα δεν είχαν ανοιχτεί ποτέ, και τη σουίτα του κυρίως υπνοδωματίου τους που ήταν μεγαλύτερη από όλο το ισόγειό μου. «Το σπίτι ανήκει στην οικογένεια του Γιώργου για 4 γενιές», εξήγησε, περνώντας τα δάχτυλά της πάνω από το μαρμάρινο τζάκι στο σαλόνι τους. «Το έχουμε ανακαινήσει σημαντικά, φυσικά, αλλά έχουμε διατηρήσει τον ιστορικό του χαρακτήρα. Είναι όμορφο», είπα ειλικρινά. «Γιατί πράγματι ήταν. Πρέπει να αισθάνεστε πολύ τυχεροί που έχετε μια τέτοια κληρονομιά». «Ναι». Η Ιωάννα παρενέβη. «Είναι μέρος του λόγου που ο Γιώργος και εγώ είμαστε τόσο αφοσιωμένοι στις οικογενειακές παραδόσεις. Θέλουμε ο Θάνος να καταλάβει τι σημαίνει να είσαι μέρος κάτι ουσιαστικού, κάτι που διαρκεί». Το μήνυμα ήταν σαφές. Ο Θάνος παντρευόταν πολύ πιο πάνω από μικρόν με τόνο ότι περίμενε κανείς, και η μικρή του οικογένεια από την επαρχία θα έπρεπε να είναι αναλόγως ευγνώμων για την άνοδο στην κοινωνική θέση. Τότε αποφάσισα να ξεκινήσω την πρώτη φάση αυτού που ήδη σκεφτόμουν ως πρόγραμμα εκπαίδευσης. «Ιωάννα, αγαπητή», είπα, «ελπίζω να μην με θεωρήσεις αυθάδη, αλλά θα ήθελα πολύ να συνεισφέρω κάτι ξεχωριστό στο γάμο σας. Ίσως το δείπνο πρόβας. Ξέρω ότι είναι παραδοσιακό να το αναλαμβάνει η οικογένεια του γαμπρού». Οι 3 Βάλσιδες αντάλλαξαν γρήγορες ματιές. Το χαμόγελο της Πατρίτσιας έγινε λίγο πιο τεταμένο. «Μαργαρίτα, είναι τόσο γλυκό εκ μέρους σου που το προσφέρεις», είπε προσεκτικά. «Αλλά το δείπνο πρόβας είναι ήδη κανονισμένο. Θεωρήσαμε ότι θα ήταν πιο εύκολο για εμάς να χειριστούμε όλες τις λεπτομέρειες δεδομένης της εμπειρίας μας με μεγαλύτερες εκδηλώσεις». Φυσικά έγνεψα. Τότε ίσως θα μπορούσα να αναλάβω τα λουλούδια ή τη φωτογραφία, άλλη μια ανταλλαγή βλεμμάτων. Ο Γιώργος καθάρισε το λαιμό του. «Το θέμα είναι, Μαργαρίτα, ότι έχουμε ήδη συνάψει συμβάσεις με τους προμηθευτές που προτιμάμε να χρησιμοποιούμε. Είναι αρκετά αποκλειστική και πιθανώς πιο ακριβή από όμικρον με τόνο, τι έχει συνηθίσει να δουλεύει στο Cedar Falls. Να το πάλι. Το ευγενικό αλλά σταθερό μήνυμα ότι ο προϋπολογισμός και οι προμηθευτές της μικρής μου πόλης δεν ήταν στο επίπεδο της οικογένειας Βάλση. «Καταλαβαίνω απόλυτα», είπα, και το έκανα. Κατάλαβα ότι ήθελαν πλήρη έλεγχο πάνω στο γάμο του Θάνου, ώστε να μπορούν να επιδείξουν τον πλούτο και την κοινωνική τους θέση, κρατώντας την οικογένειά τους στο παρασκήνιο, σαν ενοχλητικούς συγγενείς που έπρεπε να καλέσεις, αλλά ήλπιζες να μην σε φέρουν σε δύσκολη θέση πολύ.
Αυτό που δεν κατάλαβαν ήταν ότι μου είχαν μόλις δώσει την τέλεια ευκαιρία να δείξω ακριβώς τι ήταν ικανή να κάνει η Μαργαρίτα Παπαδοπούλου όταν είχε το κατάλληλο κίνητρο. Λοιπόν, τότε συνέχισα γλυκά, ίσως θα μπορούσα να δώσω στον Θάνο και την Ιωάννα ένα γαμήλιο δώρο αντί αυτού, κάτι που θα τους βοηθούσε να ξεκινήσουν τη νέα τους ζωή μαζί. Τα μάτια της Ιωάννας άναψαν σαν φρουτάκι που χτυπάει jackpot. Μπορούσα σχεδόν να τη δω να υπολογίζει πόσα θα μπορούσε να μαζέψει η φτωχή χήρα για ένα γαμήλιο δώρο. Αυτό θα ήταν υπέροχο, κυρία Παπαδοπούλου, είπε. Ειλικρινά, μόνο το να έχουμε την ευλογία σας σημαίνει τον κόσμο για εμάς. Η ευλογία μου, σαν να ήμουν η γυραιά του χωριού που πρόσφερε σοφία στο νεαρό ζευγάρι αντί της μητέρας του Θάνου, που τον είχε μεγαλώσει μόνη της τα τελευταία 12 χρόνια και άξιζε λίγο περισσότερο σεβασμό από το να τη χτυπούν στο κεφάλι και να της λένε να μείνει στη θέση της. Χαμογέλασα, με το πιο γιαγιάδικο χαμόγελό μου, και έκανα νοητές σημειώσεις για λίστες καλεσμένων και διατάξεις καθισμάτων, και ακριβώς ποιοι δημοσιογράφοι από την τοπική εφημερίδα μπορεί να ενδιαφέρονται να καλύψουν αυτό που επρόκειτο να είναι η κοινωνική εκδήλωση της χρονιάς. Γιατί η Ιωάννα Βάλση επρόκειτο να μάθει ότι υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ του να είσαι σεμνός και να είσαι ακίνδυνος. Και ο Γιώργος Βάλσης επρόκειτο να ανακαλύψει ότι κάποιοι άνθρωποι κατανοούν πως να κάνουν τα χρήματα να δουλεύουν για αυτούς καλύτερα από όμικρον με τόνο, τι είχε ποτέ φανταστεί. Αλλά πρώτα, είχα κάποια έρευνα να κάνω και κάποια τηλεφωνήματα, ξεκινώντας με τον επενδυτικό μου σύμβουλο, ο οποίος θα εκπλησόταν πολύ από το αίτημά μου να ρευστοποιήσω ορισμένα περιουσιακά στοιχεία για αυτό που επρόκειτο να του πω ότι ήταν ένα οικογενειακό γαμήλιο δώρο. Η πρώτη φάση του προγράμματος εκπαίδευσης επρόκειτο να ξεκινήσει. Το πρωί μετά το διαφωτιστικό μου δείπνο με την οικογένεια Βάλση, καθόμουν στην κουζίνα μου με το λάπτοπ και έναν φρέσκο καφέ, ξεκινώντας αυτό που μου αρέσει να θεωρώ στην έρευνα due diligence μου. Αν ο Γιώργος και η Πατρίτσια Βάλση ήθελαν να παίξουν το παιχνίδι της υπεροχής της πλούσιας οικογένειας, σκέφτηκα ότι έπρεπε να καταλάβω ακριβώς με τι είδους πλούτο είχα να κάνω. Αυτό που βρήκα ήταν ενδιαφέρον. Η επιχειρηματική αυτοκρατορία της οικογένειας Βάλση, αν και εντυπωσιακή στην ακρόαση, ήταν χτισμένη σε εκπληκτικά επισφαλείς βάσεις. Οι 3 αντιπροσωπείες αυτοκινήτων του Γιώργου ήταν βαριά δανειοδοτημένες, με 2 από αυτές να εμφανίζουν μειούμενες πωλήσεις τους τελευταίους 18 μήνες. Τα εστιατόρια του είχαν ανάμεικτες κριτικές και αυτό που φαινόταν να είναι σημαντικά χρέη. Οι διάφορες άλλες επενδύσεις για τις οποίες καυχιόταν φαινόταν να αποτελούνται κυρίως από ορισμένα ενοικιαζόμενα ακίνητα και ένα μικρό μερίδιο σε ένα τοπικό εμπορικό κέντρο που έχανε ενοικιαστές στο νέο εμπορικό κέντρο έξω από την πόλη. Το σπίτο, αν και όμορφο, ήταν υποθηκευμένο περίπου στο 70% της τρέχουσας αξίας του. Τα παλιά χρήματα της Πατρίτσιας φάνηκαν να είναι περισσότερο παλιά χρέη. Η περιουσία της οικογένειάς της είχε μειωθεί σημαντικά από τα προβλήματα τζόγου του πατέρα της και τη σειρά αποτυχημένων επιχειρηματικών εγχειρημάτων του αδελφού της. Η οικογένεια Βάλση ήταν πλούσια, σίγουρα πλουσιότερη από τους περισσότερους ανθρώπους στην περιοχή μας, αλλά ήταν αυτό που ο χρηματοοικονομικός μου σύμβουλος θα αποκαλούσε πλούσιοι σε ακίνητα και φτωχοί σε ρευστό. Είχαν περιουσιακά στοιχεία, αλλά είχαν επίσης σημαντικές μηνιαίες υποχρεώσεις και αυτό που φαινόταν να είναι ένας τρόπος ζωής που απαιτούσε συνεχή ροή μετρητών για να διατηρηθεί. Αυτή η πληροφορία με έκανε να χαμογελάσω με έναν τρόπο που μάλλον δεν ήταν πολύ χριστιανικός. Αλλά είχα σταματήσει να ανησυχώ για το αν ήμουν τέλεια χριστιανή περίπου την εποχή που η Πατρίτσια Βάλση μου εξήγησε τους περιορισμούς μου. Τηλεφώνησα στον Θάνο εκείνο το απόγευμα για να ενημερωθώ για τα σχέδια του γάμου και να αποσπάσω λίγες ακόμη πληροφορίες για τους μέλλοντες συγγενείς του. «Μαμά, πρέπει να ρωτήσω», είπε ο Θάνος αφού είχαμε καλύψει τα βασικά για τις λίστες καλεσμένων και τις επιλογές μενού. «Φάνηκες λίγο ήσυχη στο δείπνο χθες το βράδυ». «Όλα είναι εντάξει. Ξέρω ότι οι Βάλσιδες μπορεί να είναι συντριπτικοί». «Συντριπτικοί. Αυτός ήταν ένας τρόπος να το πεις. Φαίνονται υπέροχοι άνθρωποι», είπα προσεκτικά. «Πολύ επιτυχημένοι. Η Ιωάννα είναι τυχερή που μεγάλωσε με τέτοια πλεονεκτήματα». «Ναι, είναι αρκετά εκφοβιστικό μερικές φορές», παραδέχτηκε ο Θάνος. «Ο Γιώργος μιλάει συνέχεια για επιχειρηματικές συμφωνίες και επενδυτικές στρατηγικές. Νιώθω ότι πρέπει να παρακολουθήσω ένα μάθημα οικονομικών απλώς για να μπορώ να ακολουθώ τη συζήτηση. Έχει μιλήσει η Ιωάννα για τα σχέδια σας μετά τον γάμο, που θα ζήσετε, στόχους καριέρας, τέτοια πράγματα?» «Πράγματι, ο Γιώργος μου πρόσφερε μια θέση σε μία από τις αντιπροσωπείες του, διευθυντής πωλήσεων, με τη δυνατότητα να ανελιχθώ σε μερικό ιδιοκτήτη εν καιρό. Είναι μια τεράστια ευκαιρία, μαμά. Πολύ καλύτερη από οτιδήποτε θα μπορούσα να αποκτήσω με την τρέχουσα εμπειρία μου». Ένιωσα ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική μου στήλη. Φυσικά, ο Γιώργος είχε προσφέρει στον Θάνο μια δουλειά. Τίποτα σαν να έχεις το γαμπρό σου οικονομικά εξαρτημένο από εσένα για να εξασφαλίσεις την οικογενειακή πίστη. «Ακούγεται γενναιόδωρο», είπα. «Είναι. Η Ιωάννα λέει ότι ο μπαμπάς της με συμπαθεί πολύ, ότι βλέπει δυνατότητες σε μένα. Το μόνο είναι ότι ο μισθός είναι κυρίως με προμήθεια για αρχή και θέλω να μετακομίσουμε πιο κοντά στην πόλη, ώστε να είμαι διαθέσιμος για εκδηλώσεις πωλήσεων το Σαββατοκύριακο και ραντεβού με πελάτες το βράδυ». «Πιο κοντά στην πόλη?» «Ναι, βρήκαν αυτό το συγκρότημα διαμερισμάτων περίπου 20 λεπτά από την αντιπροσωπεία.
Η Ιωάννα λέει ότι είναι πολύ ωραία, και αφού τελικά θα έβγαζα περισσότερα χρήματα, μπορούμε τελικά να αντέξουμε το υψηλότερο ενίκιο. Πάντα τελικά με ανθρώπους σαν τους Βάλσιδες. Εν τω μεταξύ, ο Θάνος θα δούλευε με προμήθεια, ζώντας από μισθό σε μισθό, και εντελώς εξαρτημένος από τη συνεχή καλή θέληση του Γιώργου για την οικονομική του επιβίωση. «Έχεις υπογράψει κάτι ακόμα?» ρώτησα. «Όχι ακόμα. Ο Γιώργος θέλει να περιμένει μετά τον γάμο για να το επισημοποιήσει. Λέει ότι είναι κακοτυχία να αναμειγνύει στην επιχείρηση με οικογενειακές γιορτές. Ίσως ο Γιώργος ήθελε να σιγουρευτεί ότι ο γάμος θα γινόταν πριν κλειδώσει τον Θάνο σε ένα συμβόλαιο εργασίας που θα του έδινε πλήρη έλεγχο πάνω στο μέλλον του γιού μου. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησα στον επενδυτικό μου σύμβουλο με ένα πολύ συγκεκριμένο αίτημα. «Ροβέρτε», είπα, «θέλω να ρευστοποιήσω 500.000 ευρώ από το χαρτοφυλάκιό μου. Ξέρω ότι είναι ένα σημαντικό ποσό, αλλά έχω κάτι σημαντικό που θέλω να κάνω με αυτά». Υπήρξε μια μακρά παύση. «Μαργαρίτα, αυτή είναι μια αρκετά σημαντική ανάληψη. Τι είχατε στο μυαλό σας?» «Έχουμε μιλήσει για το να είστε προσεκτικοί με μεγάλες δαπάνες που μπορεί να επηρεάσουν τη μακροπρόθεσμη ασφάλεια σας». «Μην ανησυχείτε», τον διαβεβαίωσα. «Αυτή είναι μια επένδυση στο μέλλον του γιού μου. Θέλω να δώσω στον Θάνο και την αραβωνιαστικιά του ένα γαμήλιο δώρο που θα τους βάλει πραγματικά στον δρόμο της επιτυχίας». Αυτό που δεν είπα στο Ροβέρτο ήταν ότι το δώρο επρόκειτο να τους βάλει στον δρόμο της επιτυχίας με τρόπους που η Ιωάννα και η οικογένειά της δεν θα έβλεπαν ποτέ να έρχονται. Γιατί, ενώ η οικογένεια Βάλση ήταν απασχολημένη με το να είναι συγκαταβατική και ανώτερη, εγώ ερευνούσα περισσότερο από την οικονομική τους κατάσταση. Είχα επίσης εξετάσει τις επιχειρηματικές πρακτικές του Γιώργου, τους ανταγωνιστές του και την τοπική αγορά εμπορικών ακινήτων. Και είχα βρει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Το εμπορικό κέντρο στο οποίο ο Γιώργος κατήχε ένα μικρό μερίδιο, επρόκειτο να πωληθεί σε μια κατασκευαστική εταιρεία που ήθελε να το κατεδαφίσει και να χτίσει ένα νέο ιατρικό συγκρότημα. Η πώληση θα γινόταν σε περίπου 8 μήνες και οι σημερινοί επενδυτές επρόκειτο να έχουν απόδοση περίπου 300% στις επενδύσεις τους. Αλλά η κατασκευαστική εταιρεία αναζητούσε ακόμα επιπλέον επενδυτές για να χρηματοδοτήσει την αγορά. Επενδυτές με αίτημα μετρητά και προθυμία να δράσουν γρήγορα, το είδος των επενδυτών που ίσως ήθελαν να εξαγοράσουν μικρότερους μετόχους όπως ο Γιώργος Βάλσης πριν φτάσει η μεγάλη μέρα της πληρωμής. Πέρασα όλο εκείνο το βράδυ στο τηλέφωνο με δικηγόρους και διευθυντές επιχειρήσεων, συνθέτοντας αυτό που επρόκειτο να είναι το γαμήλιο δώρο του Θάνου και η εκπαίδευση της Ιωάννα στη διαφορά μεταξύ του να φαίνεσαι πλούσιος και του να είσαι πραγματικά πλούσιος. Η δεύτερη φάση του προγράμματος εκπαίδευσης επρόκειτο να γίνει πολύ ενδιαφέρουσα. 2 εβδομάδες πριν από το γάμο, καθόμουν στο γραφείο του δικηγόρου μου αναθεωρώντας έγγραφα που θα είχαν κάνει το Γιώργο Βάλση πολύ νευρικό αν ήξερε ότι υπήρχαν. Αλλά ο Γιώργος ήταν πολύ απασχολημένος να απολαμβάνει το ρόλο του γενναιόδωρου πεθερού, δίνοντας στον Θάνο τη μεγάλη του ευκαιρία στην επιχείρηση αυτοκινήτων, για να προσέξει τι μπορεί να έκανε η ταπεινή μητέρα του Θάνου από τη μικρή πόλη στον ελεύθερο χρόνο της. «Όλα είναι σε τάξη, Μαργαρίτα», είπε η δικηγόρος μου Σοφία Μιχελή, σέρνοντας τα έγγραφα στο γραφείο της. «Η επενδυτική εταιρεία είναι νόμιμα ιδρυμένη. Ο Θάνος αναφέρεται ως ο κύριος δικαιούχος, και η αρχική χρηματοδότηση επιβεβαιώνεται. Είστε απολύτως σίγουροι για αυτή τη στρατηγική?» Κοίταξα τα χαρτιά που θα μετέφεραν τον γιο μου από την παγίδα απασχόλησης του Γιώργου Βάλση σε πλήρη οικονομική ανεξαρτησία, και δεν ήμουν ποτέ πιο σίγουρη για τίποτα στη ζωή μου, Σοφία. Έχω περάσει 15 χρόνια παρακολουθώντας τις επενδύσεις μου να αυξάνονται, ενώ οι άνθρωποι υπέθεταν ότι ήμουν απλώς μια άλλη χήρα που ζούσε με την κοινωνική ασφάλιση και τα φαγητά της ενορίας. Νομίζω ότι είναι καιρός ο Θάνος να μάθει ότι η μητέρα του δεν είναι τόσο ανήμπορη όσο πιστεύουν όλοι. Το σχέδιο ήταν πανέμορφα απλό. Αντί ο Θάνος να αναλάβει την εργασία με προμήθεια του Γιώργου στην αντιπροσωπεία, θα γινόταν ο διευθύνων εταίρος της επενδυτικής ακινήτων Παπαδοπούλου, μιας εταιρείας που θα αγόραζε το μερίδιο του Γιώργου στο έργο ανάπτυξης του εμπορικού κέντρου, μαζί με πολλές άλλες στρατηγικές επενδύσεις που παρακολουθούσα για μήνες. Ο Θάνος θα ξεκινούσε την έγκαμη ζωή του όχι ως οικονομικά εξαρτημένος υπάλληλος του Γιώργου, αλλά ως επιχειρηματίας με αρκετό κεφάλαιο για να αγοράσει και να πουλήσει ολόκληρη την αυτοκρατορία του Γιώργου Βάλση 2 φορές. Το γαμήλιο δώρο θα παρουσιαζόταν ως μια μέτρια επιταγή που ο Θάνος και η Ιωάννα θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν για ομικρόν με τόνο τι ήθελαν. Ίσως μια προκαταβολή για ένα σπίτι, ίσως κάποια έπιπλα, ίσως έναν ωραίο μήνα του μέλιτος. Τίποτα που θα ανησυχούσε την οικογένεια Βάλση ή θα τους έκανε να υποψιαστούν. Αυτό που δεν θα γνώριζαν μέχρι αρκετούς μήνες μετά τον γάμο ήταν ότι η μέτρια επιταγή θα υποστηριζόταν από μια επιχειρηματική δομή που θα έκανε τον Θάνο ανεξάρτητα πλούσιο μέσα σε 2 χρόνια. Αλλά πρώτα, είχα ένα δείπνο πρόβας να παρακολουθήσω. Η οικογένεια Βάλση είχε πράγματι χειριστεί όλες τις λεπτομέρειες για το δείπνο πρόβας, το οποίο γινόταν στην εξοχική Λέσχη όπου η Πατρίτσια και ο Γιώργος ήταν μέλη. Η λίστα καλεσμένων ήταν μικρή, μόνο η στενή οικογένεια και η γαμήλια παρέα, πράγμα που σήμαινε ότι θα περνούσα το βράδυ υποφέροντας ευγενικά από ανθρώπους που με θεωρούσαν μια περίπτωση φιλανθρωπίας. Αφιέρωσα αρκετό χρόνο επιλέγοντας την ενδυμασία μου για αυτή την ιδιαίτερη εμφάνιση. Τίποτα πολύ ακριβό,
Τίποτα που θα αντέκρουε την προσεκτικά διατηρημένη μου εικόνα ως σεμνή χήρα, αλλά κάτι αρκετά ωραίο για να δείξω ότι έκανα μια προσπάθεια να ενταχθώ στα πρότυπά τους. Κατέληξα σε ένα απλό σκούρο μπλε φόρεμα από ένα καλό πολυκατάστημα, σε συνδυασμό με το μαργαριταρένιο κολλιέ της γιαγιάς μου. Το μόνο πραγματικό κόσμημα που φορούσα τακτικά, επειδή φαινόταν κατάλληλα συναισθηματικό και μετρίως πολύτιμο. Αυτό που κανείς από αυτούς δεν ήξερε ήταν ότι είχα εκτιμήσει αυτά τα μαργαριτάρια χρόνια πριν, και άξιζαν περίπου 15.000 ευρώ. Η γιαγιά μου είχε εξαιρετικό γούστο στα κοσμήματα, ακόμα κι αν ζούσε σεμνά, όπως ακριβώς και η εγγονή της. Η εξοχική λέσχη ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα, όλο στυλβωμένο ξύλο και δερμάτινες καρέκλες, και το είδος της διακριτικής κομψότητας που ούρλιαζε. Έχουμε τόσα πολλά χρήματα, δεν χρειάζεται να το αποδείξουμε. Η Πατρίτσια είχε κρατήσει την ιδιωτική τραπεζαρία, και το τραπέζι ήταν στρωμένο με πορσελάνες που πιθανώς κόστιζαν περισσότερο από τα αυτοκίνητα των περισσότερων ανθρώπων. Έφτασα ακριβώς την ώρα μου, κρατώντας μια σεμνή σακούλα δώρου που περιείχε μια κορνίζα που είχα αγοράσει ειδικά για αυτή την περίσταση. Τίποτα πολύ ακριβό, τίποτα που θα φαινόταν αυθάδες, απλώς κάτι κατάλληλο για τη μητέρα του γαμπρού να δώσει στο ευτυχισμένο ζευγάρι. Μαργαρίτα, στρίγγλισε η Ιωάννα, δίνοντάς μου φιλί στον αέρα σαν να ήμασταν οι πιο στενές φίλες. Φαίνεσαι υπέροχη. Αυτό το κολλιέ είναι τόσο vintage. Vintage, έτσι, ευχαριστώ, αγαπητή, είπα, δίνοντάς της τη σακούλα δώρου. Απλώς ένα μικρό κάτι για εσένα και τον Θάνο να θυμάστε αυτή την ιδιαίτερη στιγμή. Το άνοιξε αμέσως, φυσικά, και το χαμόγελό της έγινε λίγο πιο επιτιδευμένο όταν είδε την απλή ασημένια κορνίζα. Είναι πολύ γλυκό, είπε, υπολογίζοντας σαφώς πόσο γρήγορα θα μπορούσε να το κρύψει σε μια ντουλάπα μετά τον γάμο. Ο Θάνος με αγκάλιασε θερμά, φαινόταν όμορφο στο καινούριο του κουστούμι, πιθανώς τα πιο ακριβά ρούχα που είχε φορέσει ποτέ, χάρη στην επιμονή της οικογένειας Βάλση για κατάλληλη επίσημη ενδυμασία σύμφωνα με τα πρότυπα της εξοχικής τους λέσχης. Ευχαριστώ, μαμά, ψιθύρισε. Ξέρω ότι όλα αυτά ήταν κάπως συντριπτικά. Εκτιμώ πραγματικά που είσαι τόσο ευέλικτη σε όλα. Ευέλικτη, μια άλλη ενδιαφέρουσα επιλογή λέξεων. Ο Γιώργος και η Πατρίτσια κυριαρχούσαν στο άκρο του τραπεζιού τους, διασκεδάζοντας την παρέα με ιστορίες για άλλους γάμους που είχαν παρακολουθήσει στη λέσχη, άλλες κοινωνικές εκδηλώσεις, άλλες επιδείξεις της καθιερωμένης τους θέσης στην τοπική κοινωνία. Ήταν στο στοιχείο τους, περιτριγυρισμένοι από το είδος των ανθρώπων που κατανοούσαν τη σημασία των εμφανίσεων και της κοινωνικής θέσης. Η συζήτηση κυλούσε σε προβλέψιμα κομψές γραμμές μέχρι που η Πατρίτσια με ρώτησε για τα σχέδια μου μετά τον γάμο. Μαργαρίτα, τώρα που ο Θάνος θα ξεκινήσει τη νέα του θέση και θα μετακομίσει πιο κοντά στην πόλη, πιθανότατα θα χάνεσαι σε εκείνο το μεγάλο σπίτι μόνη σου, είπε με ανησυχία που ακουγόταν σχεδόν γνήσια. Έχετε σκεφτεί να μειώσετε το μέγεθος? Υπάρχουν μερικές υπέροχες κοινότητες για ηλικιωμένους που μπορεί να ήταν τέλειες για κάποιον στην περίπτωσή σας. Κοινότητες για ηλικιωμένους, για κάποιον στην περίπτωσή μου? Χαμογέλασα γλυκά και ήπια μια γουλιά κρασί που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από το μηνιαίο μου προϋπολογισμό για ψώνια. Είναι διακριτικό εκ μέρους σας που ανησυχείτε, είπα. Αν και νομίζω ότι θα μείνω εδώ προς το παρόν. Το σπίτι έχει τόσες πολλές αναμνήσεις, και είμαι αρκετά άνετα εκεί. Φυσικά, παρενέβη ο Γιώργος. Αλλά καθώς μεγαλώνουμε, είναι σημαντικό να είμαστε πρακτικοί σε αυτά τα πράγματα. Κόστος συντήρησης, φόροι ακινήτων, το βάρος της ιδιοκτησίας σπιτιού. Μερικές φορές έχει περισσότερο νόημα να αφήνεις τους επαγγελματίες να χειρίζονται αυτές τις ευθύνες. Το βάρος της ιδιοκτησίας σπιτιού. Σαν να ήμουν κάποια γερασμένη γυναίκα που δεν μπορούσε να καταλάβει πως να πληρώσει λογαριασμούς ή να καλέσει μια υπηρεσία επισκευών. Θα το έχω σίγουρα υπόψη μου, είπα, ενώ υπολόγιζα νοερά ότι το σπίτι μου ήταν εξοφλημένο. Άξιζε περίπου 180.000 ευρώ και μου κόστιζε λιγότερο το μήνα για συντήρηση από όσα ξοδεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι για δόσεις αυτοκινήτου. Τότε η Πατρίτσια εκφώνησε την ατάκα που επιβεβαίωσε όλα όσα υποψιαζόμουν για την άποψη της οικογένειας Βάλση για το υπόβαθρο του Θάνου. Ξέρεις, είπε, απλώνοντας το χέρι της για να μου χαϊδέψει το χέρι σαν να ήμουν ένα μπερδεμένο παιδί. Η Ιωάννα και ο Θάνος θέλουν να αποκτήσουν παιδιά αρκετά σύντομα. Και θα θέλαμε τα μικρά τους να έχουν μια γιαγιά που να μπορεί πραγματικά να συνεισφέρει στην ανατροφή τους, κάποια σταθερή και κατάλληλη. Κατάλληλη. Η λέξη έμεινε στον αέρα σαν πρόκληση. Και ένιωσα το χαμογελό μου να γίνεται αρκετά αιχμηρό για να κόψει γυαλί. Ελπίζω σίγουρα να μπορέσω να συνεισφέρω, είπα ήσυχα. Αυτό που δεν είπα ήταν ότι η συνεισφορά μου στην ανατροφή των μελλοντικών μου εγγονιών επρόκειτο να περιλαμβάνει καταπιστεύματα που θα πλήρωναν για την κολεγιακή τους εκπαίδευση, προκαταβολές για τα πρώτα του σπίτια, και αρκετή οικονομική ασφάλεια για να διασφαλιστεί ότι δεν θα χρειαζόταν ποτέ να εξαρτηθούν από τη φιλανθρωπία ή τη συγκατάβαση κανενός, συμπεριλαμβανομένων των άλλων παππούδων τους. Αλλά πρώτα, έπρεπε να βγάλω τον γάμο χωρίς να τους αφήσω να δουν τι ερχόταν. Το δείπνο πρόβα συνεχίστηκε με προπόσεις και ευχές και όλα τα κατάλληλα κοινωνικά τελετουργικά. Έπαιξα τον ρόλο μου τέλεια. Η ευγνώμων πεθερά από τη μικρή πόλη, σεμνή και εκτιμώντας την ευγενική αποδοχή της οικογένειας Βάλση στον Θάνο στο κοινωνικό τους κύκλο.
Αυτό που κανείς από αυτούς δεν μπορούσε να δει ήταν ο φάκελος στη τσάντα μου που περιείχε το πραγματικό γαμήλιο δώρο του Θάνου, ή τα τηλεφωνήματα που θα έκανα το πρωί μετά το γάμο για να ξεκινήσει η αλυσίδα γεγονότων που θα άλλαζε τα πάντα. Διότι αύριο, η Ιωάννα Βάλση θα γινόταν Ιωάννα Παπαδοπούλου, και επρόκειτο να ανακαλύψει ακριβώς τι άξιζε πραγματικά αυτό το όνομα. Το πρωί του γάμου του Θάνου ξημέρωσε λαμπερό και καθαρό, κάτι που φάνηκε κάπως ακατάλληλο για αυτό που ήξερα ότι επρόκειτο να είναι μια από τις πιο δραματικά ικανοποιητικές μέρες της ζωής μου. Είχα περάσει το προηγούμενο βράδυ ελέγχοντας διπλά κάθε λεπτομέρεια του σχεδίου μου, ενώ σιδέρωνα το απλό φόρεμα της μητέρας του γαμπρού, ένα σεμνό μπλε σύνολο που είχε κοστίσει ακριβώς 89 € σε ένα γνωστό πολυκατάστημα και θα βοηθούσε να διατηρήσω την προσεκτικά κατασκευασμένη εικόνα μου για λίγες μόνο ώρες ακόμα. Αυτό που δεν ήξερε η οικογένεια Βάλση ήταν ότι είχα περάσει την προηγούμενη εβδομάδα κάνοντας τηλεφωνήματα που θα άλλαζαν θεμελιωδώς το οικονομικό του τοπίο. Αλλά πρώτα, έπρεπε να επιβιώσω αυτό τον γάμο χωρίς να γελάσω δυνατά με την απόλυτη θρασίτητα των ανθρώπων που νόμιζαν ότι μπορούσαν να υποτιμήσουν τη Μαργαρίτα Παπαδοπούλου και να τη γλιτώσουν. Έφτασα στην έπαυλη Βάλση στις 10 ακριβώς το πρωί, όπως ζητήθηκε, κρατώντας μια γαμήλια κάρτα που περιείχε αυτό που φαινόταν να είναι μια μέτρια επιταγή 5.000 €, αρκετή για να φανεί γενναιόδορη από μια χείρα της μικρής πόλης, αλλά όχι τόσο ώστε να εγείρει υποψίες για την πραγματική μου οικονομική δυνατότητα. Αυτό που δεν μπορούσαν να δουν ήταν τα επιπλέον έγγραφα στο αυτοκίνητό μου που θα μετέφεραν τον Θάνο από υπάλληλο του Γιώργου σε επιχειρηματικό ανταγωνιστή του Γιώργου μέχρι το πρωί της Δευτέρας. Η έπαυλη έσφιζε από δραστηριότητα. Ανθοπόλες τοποθετούσαν αυτό που φαινόταν να είναι τριαντάφυλλα και κρίνα αξίας 50.000 € σε όλο τον χώρο. Τροφοδότες έστειναν σταθμούς που θα μπορούσαν να θρέψουν τη μισή πόλη, και ένα κουαρτέτο εγχόρδων έκανε έλεγχο ήχου στη βεράντα όπου θα γινόταν η τελετή. Η Πατρίτσια ήταν στο στοιχείο της, διευθύνοντας την κίνηση σαν στρατηγός που διοικεί στρατεύματα, ενώ η Ιωάννα κινούνταν ανάλαφρα με μια μεταξωτή ρόμπα που πιθανώς κόστιζε περισσότερο από το μηνιαίο μου προϋπολογισμό για ψώνια, δεχόμενη συγχαρητήρια για την επικείμενη μεταμόρφωσή της από κόρη Βάλση σε νύφη Βάλση. «Μαργαρίτα», φώναξε η Πατρίτσια, εντοπίζοντάς με κοντά στο τραπέζι των δώρων. «Τι υπέροχο που είστε εδώ νωρίς». Η Ιωάννα ζήτησε συγκεκριμένα η οικογένεια του Θάνου να αισθάνεται ότι συμμετέχει σε όλες τις προετοιμασίες. Να αισθάνεται ότι συμμετέχει. «Σωστά. Τι διακριτικό», είπα, τοποθετώντας την κάρτα μου ανάμεσα στη συλλογή φακέλων που πιθανότατα περιείχαν αρκετά χρήματα για να χρηματοδοτήσουν τον ετήσιο προϋπολογισμό μιας μικρής χώρας. «Υπάρχει κάτι που μπορώ να βοηθήσω?» «Πόσο γλυκό εκ μέρους σας που το προσφέρετε», είπε η Πατρίτσια με ενθουσιασμό. «Αλλά έχουμε τα πάντα καλά στο χέρι. Επαγγελματικός συντονισμός. Καταλαβαίνετε. Δεν θα θέλαμε κανένα ατύχημα σε μια τόσο σημαντική μέρα. Μετάφραση: μείνετε μακριά και αφήστε τους αρμόδιους να χειριστούν τα πράγματα». Χαμογέλασα και έγνεψα, ενώ αναθεωρούσα νοερά το χρονοδιάγραμμα που είχα καθορίσει με τους διευθυντές των επιχειρήσεών μου. Η πρώτη φάση είχε ήδη ολοκληρωθεί. Η επενδυτική ακινήτων Παπαδοπούλου κατήχε πλέον τον ελέγχοντα τόκο σε 3 τοπικά εμπορικά αναπτύγματα, συμπεριλαμβανομένου του έργου του εμπορικού κέντρου που ο Γιώργος νόμιζε ότι ήταν η φωλιά της συνταξιοδότησής του. Η δεύτερη φάση θα εφαρμοζόταν το πρωί της Δευτέρας, όταν ο Θάνος θα λάμβανε την πλήρη τεκμηρίωση των νέων επιχειρηματικών του συμμετοχών. Η τρίτη φάση θα ξεδιπλωνόταν τις επόμενες εβδομάδες, καθώς ο Γιώργος θα ανακάλυπτε ότι οι διάφορες επενδύσεις του είχαν συστηματικά αγοραστεί από έναν ανταγωνιστή που προσέφερε στους ενοικιαστές του καλύτερες συμφωνίες και πιο ευέλικτους όρους μίσθωσης. Αλλά πρώτα, είχα έναν γάμο να παρακολουθήσω και μια παράσταση να ολοκληρώσω. Ο Θάνος με βρήκε μια ώρα πριν την τελετή, φαινόταν νευρικός και όμορφος με την επίσημη ενδυμασία του. Η οικογένεια Βάλση δεν είχε λυπηθεί έξοδα για το γαμήλιο ντύσιμό του. Ειδικό σμόκιν, ιταλικά παπούτσια, χρυσά μανικετόκουμπα που μάλλον κόστιζαν περισσότερο από όσα έβγαζε σε έναν μήνα στην τρέχουσα δουλειά του. «Μαμά», είπε, δίνοντάς μου μια αγκαλιά που φάνηκε λίγο απελπισμένη. «Χαίρομαι που είσαι εδώ. Όλο αυτό είναι αρκετά συντριπτικό». «Φαίνεσαι υπέροχος, γλυκέ μου», τον διαβεβαίωσα, ισιώνοντας την παπηγιόν του. «Η Ιωάννα είναι μια τυχερή γυναίκα». «Ελπίζω», είπε ήσυχα. «Μερικές φορές νιώθω ότι δεν είμαι αρκετά καλός για όλα αυτά, σαν να μην ανήκω στον κόσμο τους». Η καρδιά μου ράγισε λίγο για τον γιο μου, ο οποίος είχε συστηματικά πιστεί από την οικογένεια Βάλση ότι θα έπρεπε να είναι ευγνώμων για την αποδοχή τους αντί να έχει αυτοπεποίθηση για την αξία του. «Θάνο», είπα σταθερά, «εσύ ανήκεις οπουδήποτε επιλέξεις να ανήκεις. Μην αφήσεις κανένα να σε πείσει για το αντίθετο». Χαμογέλασε. Αλλά μπορούσα να δω την αβεβαιότητα στα μάτια του. Η οικογένεια Βάλση είχε κάνει σχολαστική δουλειά στο να τον κάνει να νιώθει σαν το φτωχό συγγενή που είχε μπει στο χρυσό του κύκλο από τύχη. Αυτό επρόκειτο να αλλάξει με τρόπους που θα εξέπληταν τους πάντες, συμπεριλαμβανομένου του Θάνου. Η τελετή επρόκειτο να ξεκινήσει στις 4 ακριβώς, δίνοντας σε όλους χρόνο να ολοκληρώσουν τις προετοιμασίες τους και να μπουν στην κατάλληλη συναισθηματική κατάσταση για αυτό που η Πατρίτσια συνέχιζε να αποκαλεί την κοινωνική εκδήλωση της σεζόν.
Πέρασα το απόγευμα παρατηρώντας τη δυναμική της οικογένειας Βάλση με το κλινικό ενδιαφέρον κάποιου που είχε μελετήσει τους αντιπάλους του και τους βρήκε προβλέψιμα ρηχούς. Ο Γιώργος κρατούσε το δικαστήριο του με άλλους πλούσιους καλεσμένους, συζητώντας επιχειρηματικές συμφωνίες και παιχνίδια γκολφ, ενώ η Πατρίτσια έδειχνε το περίτεχνο νηφικό της κότης της σε όποιον ήθελε να ακούσει. Η Ιωάννα η ίδια ήταν η εικόνα της νηφικής τελειότητας, αιωρούμενη μέσα από τις προετοιμασίες σαν πριγκίπισσα που δεν είχε αμφιβάλει ποτέ ότι ο κόσμος θα διαμορφωνόταν γύρω από τις επιθυμίες της. Κανείς τους δεν έδινε μεγάλη σημασία στην απλή μητέρα του Θάνου από τη μικρή πόλη, καθισμένη ήσυχα στη γωνιά της, φορώντας το σεμνό της φόρεμα από το πολυκατάστημα, και παρακολουθώντας τα πάντα με το είδος της υπομονετικής προσοχής που πηγάζει από το να γνωρίζεις ακριβώς πώς θα τελειώσει μια ιστορία. Στις 3:45 πήρα τη θέση μου στην πρώτη σειρά, στο οικογενειακό τμήμα, φυσικά, αλλά προσεκτικά τοποθετημένη ώστε να μην εμποδίσω τις λήψεις των φωτογράφων για τους σημαντικούς συγγενείς. Το κουαρτέτο εγχόρδων άρχισε τη μουσική της πομπής, και παρακολούθησα τον γιο μου να παίρνει τη θέση του στο ιερό, φαινόμενο σαν ένας άνδρας που επρόκειτο να αφιερώσει τη ζωή του σε μια οικογένεια που τον έβλεπε ως ένα φιλανθρωπικό έργο παρά ως έναν ισότιμο συνεργάτη. Τότε η Πατρίτσια Βάλση έκανε το λάθος που θα κόστιζε στην οικογένειά της όλα όσα νόμιζαν ότι κατήχαν. Στεκόταν κοντά στο τραπέζι των δώρων, συζητώντας με την αδελφή της για τα έξοδα του γάμου, όταν με εντόπισε στη θέση μου στην πρώτη σειρά. Παρακολούθησα την έκφρασή της να αλλάζει καθώς παρατηρούσε το σεμνό μου φόρεμα, το απλό μου χτένισμα, την πλήρη έλλειψη εμφανών πλούτων ή κοινωνικής θέσης. Και τότε είπε τις λέξεις που σφράγισαν τη μοίρα της οικογένειάς της, μιλώντας αρκετά δυνατά ώστε αρκετοί κοντινοί καλεσμένοι να ακούσουν καθαρά. «Κοίτα αυτό το καημένο πλάσμα», ψιθύρισε η Πατρίτσια στην αδελφή της, κουνώντας το κεφάλι προς την κατεύθυνσή μου. Κάθεται εκεί με το μικρό της φόρεμα από τα εκπτωτικά, προσπαθώντας τόσο πολύ να φαίνεται κατάλληλη. Αυτή δεν είναι μητέρα. Είναι ένα λάθος με φόρεμα. Οι λέξεις με χτύπησαν σαν φυσικό χαστούκι. Αλλά αυτό που ακολούθησε ήταν ακόμα πιο αποκαλυπτικό. Η Ιωάννα, ακούγοντας το σχόλιο της μητέρας της καθώς πλησίαζε για τις τελευταίες φωτογραφίες πριν την τελετή, πραγματικά γέλασε και χτύπησε τα χέρια της σαν η Πατρίτσια να είχε κάνει την πιο διασκεδαστική παρατήρηση. «Μητέρα, είσαι απέσια». Η Ιωάννα χάχασε. Αλλά ειλικρινά, μοιάζει σαν να χάθηκε στον δρόμο για ένα εκκλησιαστικό γεύμα. Τότε ο Θάνος, ο οποίος ρύθμιζε την μπουτονιέρα του κοντά, ακινητοποιήθηκε εντελώς. Παρακολούθησα το πρόσωπο του γιού μου να αλλάζει καθώς επεξεργαζόταν τι είχαν πει η νύφη του και η μέλουσα πεθερά του για τη μητέρα του. Η αβεβαιότητα εξαφανίστηκε, αντικαταστάθηκε από κάτι πολύ πιο σκληρό και αποφασιστικό από οτιδήποτε είχα δει ποτέ στην έκφρασή του. Και τότε ήξερα ότι ίσως, τον είχα μεγαλώσει σωστά τελικά. Αυτό που συνέβη μετά ξεδιπλώθηκε σαν ένα πανέμορφο, τρομερό λουλούδι που ανθίζει σε γρήγορη κίνηση. Ο Θάνος απομακρύνθηκε από το ιερό. Το πρόσωπό του σφιγμένο σε μια έκφραση που δεν είχα δει ποτέ πριν και κατευθύνθηκε κατευθείαν στο μικρόφωνο που είχε στηθεί για τις αναγνώσεις της τελετής. Το κουαρτέτο εγχόρδων κόμπιασε και σταμάτησε καθώς ο Θάνος χτύπησε το μικρόφωνο. Ο ήχος αντίχησε σε όλη την περίτεχνα διακοσμημένη βεράντα όπου 200 καλεσμένοι είχαν συγκεντρωθεί για να παρακολουθήσουν το γάμο του. «Κυρίες και κύριοι», είπε ο Θάνος, η φωνή του ακουγόταν καθαρά μέσα στην έκπληκτη σιωπή. «Πρέπει να κάνω μια ανακοίνωση». Η Ιωάννα, κρατώντας ακόμα την ανθοδέσμη της και φορώντας το φόρεμά της των 15.000 ευρώ, φαινόταν μπερδεμένη αντί για ανήσυχη, σαν να ήταν κάποια ρομαντική έκπληξη για την οποία δεν είχε ενημερωθεί. «Θάνο, αγάπη μου», φώναξε, η φωνή της φωτεινή με τεχνητή ευθυμία. «Τι κάνεις?» Η τελετή υποτίθεται ότι αρχίζει. Τι κοίταξε για μια μεγάλη στιγμή και είδα κάτι να σβήνει στην έκφρασή του. «Η Ιωάννα», είπε στο μικρόφωνο. «Πριν από 5 λεπτά, σας άκουσα εσένα και τη μητέρα σου να συζητάτε την εμφάνιση της μητέρας μου. Την αποκαλέσατε ένα λάθος με φόρεμα και γελάσατε για το πως έμοιαζε σαν να χάθηκε στον δρόμο για ένα εκκλησιαστικό γεύμα». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τόσο απόλυτη που θα μπορούσες να ακούσεις μια καρφίτσα να πέφτει στη μαρμάρινη βεράντα. Το πρόσωπο της Ιωάννας έγινε λευκό, μετά κόκκινο, μετά πάλι λευκό καθώς συνειδητοποίησε ότι η μισή κοινωνική ελίτ του Σίνταρ Φόλς την είχε μόλις ακούσει να εκτίθεται ως η μικρόψυχη, σκληρή προσωπικότητα που πραγματικά ήταν. «Θάνο, αυτό δεν ήταν εμείς απλώς». Ψέλισε, αλλά εκείνος σήκωσε το χέρι του για να τη σταματήσει. «Η μητέρα μου», συνέχισε ο Θάνος, η φωνή του δυνάμωνε, «με μεγάλωσε μόνη της μετά τον θάνατο του πατέρα μου. Δούλεψε 2 δουλειές για να με σπουδάσει, ποτέ δεν παραπονέθηκε, ποτέ δεν ζήτησε τίποτα σε αντάλλαγμα, και ήταν μόνο ευγενική και υποστηρικτική σε αυτόν τον γάμο, παρόλο που αντιμετωπίστηκε σαν μια ανεπιθύμητη περίπτωση φιλανθρωπίας από την οικογένειά σας». Η Πατρίτσια προσπάθησε να διακόψει, βιάζοντας προς το μικρόφωνο, αλλά ο Θάνος απομακρύνθηκε από την εμβέλεια της και συνέχισε να μιλάει. «Μόλις συνειδητοποίησα ότι δεν μπορώ να παντρευτώ κάποιον που θα κορόιδευε τη μητέρα μου, και δεν μπορώ να ενταχθώ σε μια οικογένεια που θεωρεί τη σκληρότητα διασκεδαστική», είπε. «Έτσι, ακυρώνω αυτόν τον γάμο εδώ, τώρα». Το λαχάνιασμα που ανέβηκε από τους συγκεντρωμένους καλεσμένους ακούστηκε σαν μια συλλογική εισπνοή πριν από μια κραυγή.
Η Ιωάννα άφησε την ανθοδέσμη της και όρμησε προς αυτόν. «Θάνο, δεν μπορείς να μιλάς σοβαρά. Καταστρέφεις τα πάντα για ένα χαζό σχόλιο». «Μιλάω σοβαρά», είπε ήσυχα, αφαιρώντας την μπουτονιέρα του και τοποθετώντας τη στο τραπέζι των δώρων. «Και δεν ήταν ένα χαζό σχόλιο. Ήταν αυτό που πραγματικά είστε όταν νομίζετε ότι κανείς σημαντικός δεν ακούει». Τότε ο Γιώργος Βάλσης έκανε το δικό του κρίσιμο λάθος. Προχώρησε μπροστά, το πρόσωπο του κόκκινο από ντροπή και οργή, και έδειξε τον Θάνο με το δάχτυλο σαν να τιμωρούσε έναν ανυπάκουο υπάλληλο. «Εσύ αχάριστε μικροαστέ», γρίλησε ο Γιώργος. «Σου δώσαμε τα πάντα. Μια δουλειά, ένα μέλλον, αποδοχή στην οικογένειά μας, και έτσι μας το ανταποδίδεις, ταπεινώνοντας την κόρη μου μπροστά στους φίλους μας». Ο Θάνος τον κοίταξε με κάτι που ίσως ήταν λύπη. «Κύριε Βάλση», είπε, «μου δώσατε μια θέση εργασίας με προμήθεια που θα με είχε κάνει οικονομικά εξαρτημένο από την καλή σας θέληση για το υπόλοιπο της ζωής μου. Αυτό δεν είναι γενεοδορία. Αυτός είναι έλεγχος». Ένιωσα την περηφάνεια να φουσκώνει στο στήθος μου καθώς παρακολουθούσα τον γιο μου να αντιστέκεται σε ανθρώπους που είχαν περάσει μήνες κάνοντάς τον να νιώθει μικρός και ευγνώμων για την προσοχή τους. Αλλά ο Γιώργος δεν είχε τελειώσει. «Έλεγχος», γέλασε σκληρά. «Γέ μου, δεν έχεις ιδέα πως μοιάζει ο έλεγχος. Μόλις πέταξες την καλύτερη ευκαιρία που θα έχεις ποτέ. Νομίζεις ότι μπορείς να τα πας καλύτερα από την οικογένειά μου, νομίζεις ότι το υποβαθρό σου από τη μικρή πόλη και η σεμνή σου μικρή μητέρα θα σου ανοίξουν πόρτες». Έκανε μια απορριπτική χειρονομία προς το μέρος μου. Και τότε αποφάσισα ότι ήταν καιρός να σταματήσω να είμαι αόρατη. Σηκώθηκα αργά, ισιώνοντας το φόρεμά μου από τα εκπτωτικά, και περπάτησα προς το μικρόφωνο με το είδος της ήρεμης αξιοπρέπειας που προέρχεται από το να γνωρίζεις ότι κρατάς όλα τα χαρτιά σε ένα παιχνίδι που άλλοι δεν συνειδητοποιούν καν ότι παίζουν. «Θάνο, γλυκέ μου», είπα απαλά, «θα σε πείραζε αν έλεγα λίγα λόγια». Μου έδωσε το μικρόφωνο με ένα χαμόγελο που μου έδειξε ότι ήταν έτοιμος να ακούσει οτιδήποτε είχε να πει η μητέρα του. Κοίταξα τους συγκεντρωμένους καλεσμένους, τις πλουσιότερες οικογένειες του Cedar Falls, επιχειρηματίες, κοινωνικούς αναρριχητές και διάφορους κολλητούς που είχαν έρθει να παρακολουθήσουν αυτό που νόμιζαν ότι θα ήταν η κοινωνική εκδήλωση της σεζόν. Πρώτα είπα, θέλω να ευχαριστήσω την οικογένεια Βάλση που φιλοξένησε ένα τόσο εκπαιδευτικό απόγευμα. Ήταν πολύ διαφωτιστικό να δούμε πως συμπεριφέρονται ορισμένοι άνθρωποι όταν νομίζουν ότι έχουν όλη τη δύναμη σε μια κατάσταση. Το πρόσωπο της Πατρίτσιας είχε τώρα μια ανησυχητική απόχρωση του μοβ, ενώ η Ιωάννα φαινόταν ότι επρόκειτο να λιποθυμήσει. «Γιώργο», συνέχισα, κοιτάζοντας τον απευθείας. «Έχετε δίκιο ότι ο έλεγχος είναι σημαντικός στις επιχειρηματικές σχέσεις. Γι' αυτό πέρασα αυτή την εβδομάδα αγοράζοντας το μερίδιό σας στο έργο ανάπτυξης του εμπορικού κέντρου Riverside». Το χρώμα έφυγε από το πρόσωπο του Γιώργου, σαν να είχε τραβήξει κάποιος ένα βίσμα. «Τι λες», ψιθύρισε. «Μιλάω για την επενδυτική ακινήτων Παπαδοπούλου», είπα ευχάριστα, η οποία τώρα κατέχει τον ελέγχοντα τόκο σε διάφορες τοπικές εμπορικές αναπτύξεις, συμπεριλαμβανομένης αυτής στην οποία βασιζόσασταν για τη χρηματοδότηση της συνταξιοδότησής σας.